Ωραία. Στο θέμα μας. Συζητάμε τον προϋπολογισμό. Ο προϋπολογισμός, γιατί συζητάμε για τις λεπτομέρειες, για τα δεντράκια και αφήνουμε το δάσος. Δεν βλέπουμε όλο το γήπεδο. Ο προϋπολογισμός είναι μια λογιστική απεικόνιση της πολιτικής που ακολουθεί η εκάστοτε δημοτική αρχή. Είναι γεμάτο αριθμούς που έχουν όμως βαθύ πολιτικό περιεχόμενο. Βέβαια πάντα όλοι αυτοί οι πολλοί αριθμοί τζογάρουν πάντα, είτε μιλάμε για τους δήμους, τις περιφέρειες, είτε κυβέρνηση, γιατί σου λέει όσο πολλούς αριθμούς έχει, τόσα λιγότερα καταλαβαίνει ο κόσμος. Τους αριθμούς. Παρ' όλα αυτά, ο προϋπολογισμός ψηφίζεται περίπου 2-2,5 μήνες μετά τον κεντρικό κρατικό προϋπολογισμό. Όπως μας στείλατε και στο εισηγητικό, λέει το εισηγητικό που στείλατε όταν μας το είχατε στείλει πριν, ότι αντικειμενικά πρέπει να εναρμονίζεται με τον κρατικό προϋπολογισμό. Έτσι διάβασα αυτό που μας στείλατε. Και δεν μπορεί να γίνει αλλιώς. Ο προϋπολογισμός ο κεντρικός ψηφίστηκε, δίνει 7 δισεκατομμύρια ευρώ για τις πολεμικές δαπάνες και για την εμπλοκή στον imperialιστικό πόλεμο Ουκρανία, Μέση Ανατολή και αλλού. Θα πει κάποιος, τι σχέση έχει αυτό με αυτό που συζητάμε? Σας αφήνω να το ανακαλύψετε εσείς. Όταν την ίδια στιγμή ο Δήμος χάνει 6 εκατομμύρια ευρώ από τον περσινό προϋπολογισμό. Από 56 εκατομμύρια κάτι είναι 50 εκατομμύρια ή 51 εκατομμύρια κάτι. Το αφήνω εσείς να το κρίνετε. Που είστε πιο, ας πούμε έτσι, πεφωτισμένοι από μένα. Ένα λοιπόν θέμα είναι αυτό. Πρόβλημα που δεν το συζητάει κανείς, δεν λέει κανείς κουβέντα. Ενώ ένα πρόβλημα. Πώς δημιουργείται? Γιατί έχουμε 6 εκατομμύρια λιγότερα εμείς και όλοι οι Δήμοι? Δεν είμαστε εμείς συρριγμένοι και άλλοι Δήμοι έτσι είναι. Δεύτερο θέμα. Ο κρατικός προϋπολογισμός λέει ότι θα πάρω πάνω από 7 δισεκατομμύρια ευρώ από φόρους και χαράτσια. Δηλαδή και από εμάς, μας πιάνει και εμάς. Είμαστε Έλληνες πολίτες, κατοικούμε σε ένα Δήμο της χώρας κτλ. Την ίδια στιγμή ψηφίσαμε πριν λίγο καιρό, όχι μόνο στο Δήμο Ηλιούπολης και σε άλλους Δήμους, ότι ο Δήμος θα πάρει περίπου 1,5 εκατομμύριο περίπου, μπορεί να 200 να το χάνω, παραπάνω από δημοτικά τέλη, έτσι, όπως και άλλοι Δήμοι, λοιπόν, θα πάρει αντίστοιχα παραπάνω εκατομμύρια ευρώ από τις τσέπες του Ηλιοπολίτη, όπως και άλλοι Δήμοι. Δηλαδή, τον Ηλιοπολίτη τον βαράει. Τον βαράει ο προπολογισμός της κυβέρνησης, τον βαράει η περιφέρεια, τον βαράει και ο Δήμος. Έτσι. Τρίτο ζήτημα. Σημαντικό. Ο προϋπολογισμός που συζητάμε σήμερα έχει δύο βασικά ζητήματα. Πρώτον, ζητάει λιγότερα λεφτά από το κράτος. Προϋπολογίζει, αν το δείτε, ότι θα πάρει φέτος σε σχέση με πέρυσι λιγότερα λεφτά. Ζητάει λιγότερα. Ή πιστεύει ότι θα πάρει λιγότερα. Λοιπόν, αυτό είναι ένα πρόβλημα. Να ζητάς λιγότερα λεφτά. Και στο τέλος παίρνεις, ξέρεις. Το γνωστό. Δεύτερο ζήτημα. Ανοίγουν παραθύρια για μεγαλύτερη ιδιωτικοποίηση τομέων στο Δήμο. Έχει πει ο Δήμαρχος ότι δεν έχουμε αγκυλώσεις. Καλά κάνουμε και δεν έχουμε αγκυλώσεις. Γιατί να πληρώνουμε παραπάνω δεν ξέρω. Στους εργολάβους. Ας μην έχουμε αγκυλώσεις, αλλά μην πληρώνουμε παραπάνω, πληρώνουμε λιγότερα. Προσθέτουμε τρίτη, αν δεν κάνω λάθος, εργολαβία στο πράσινο, να ρωτήσουμε αν είμαστε ευχαριστημένοι με τα λεφτά που δίνουμε και τα αποτελέσματα στην πόλη μας από τις προηγούμενες. Και προστίθονται και 60.000 ευρώ για τη δημοτική συγκοινωνία. Δεν νομίζω να βγήκε από το καινούριο, νομίζω υπήρχε. Το θέμα εδώ είναι ότι δίνουμε παραπάνω λεφτά για να έχουμε ένα αμφίροπο αποτέλεσμα στην καθημερινότητα του λαού της πόλης. Αυτό είναι το πρόβλημα. Την ίδια στιγμή δίνονται κάτι χιλιάδες ευρώ παραπάνω, λοιπόν, για συμβουλάτορες. Που δεν λέω, καλή είναι, αλλά δεν μας λείπουν αυτοί τώρα από τη ζωή μας. Μέχρι και συμβουλάτορας διάβασα που θα μας λέει πότε κάνουμε λάθος. Δεν ξέρω, καλλιώς το νόημα αυτό είναι, για παροχή υπηρεσιών, πότε θα κάνουμε λάθος. Εντάξει, εδώ είμαστε στο Δημοτικό Συμβούλιο, δεν χρειάζεται να πληρώνουμε γι' αυτό.
Να πω θα κάνουμε λάθος. Περάσει τα 7 λεπτά, κύριε Ναι, Μπουγά, κλείνω. Λοιπόν, ή για την πολιτική προστασία, ή για τη σύνταξη συμβάσεων, ή για ευρωπαϊκά προγράμματα κτλ. Λεφτά πεταμένα. Αντί να πάνε για αυτά που συζητάμε, τα μεγάλα προβλήματα. Δεν μας λείπουν αυτά. Και για να κλείσουμε, ο προϋπολογισμός αυτός αντιστοιχεί και με τον κεντρικό προϋπολογισμό προφανώς, που δίνει κάτω από 2% για συντήρηση σχολείων και κάτω από 2% για πολιτική προστασία. Όσα δίνει και ο κεντρικός προϋπολογισμός. Για τα βασικά προβλήματα δηλαδή, τα τέμπη δηλαδή. Για τα τέμπη της ζωής μας δίνει τόσα. Λοιπόν. Άρα λοιπόν είναι ένας εχθρικός προϋπολογισμός απέναντι στο λαό της Ηλιούπολης. Γι' αυτόν τον λόγο τον καταψηφίζουμε και φέτος. Πέρυσι μόνο εμείς τον είχαμε καταψηφίσει. Οι άλλοι είχατε ψηφίσει λευκό, ο κύριος Ευαγγέλου υπέρ κτλ. Το καταψηφίζουμε και φέτος, γιατί επιβεβαιωθήκαμε από αυτό που έγινε πέρυσι. Λοιπόν. Και λοιπόν, θα τον παλέψουμε, θα τον αντιπαλέψουμε στην πράξη και ελπίζουμε μαζί με το λαό της Ηλιούπολης να φρενάρουμε μια σειρά μέτρα που θα κάνουν χειρότερη την καθημερινότητα του λαού της πόλης. Ευχαριστώ πολύ και συγγνώμη για το παραπάνω το χρόνο που πήρα.